το μείζον θέμα που αντιμετωπίζει η χώρα, το κράτος δικαίου, η δημοκρατία, το μείζον θέμα θεσμικής εκτροπής, είναι αυτό που συμβαίνει στη δικαιοσύνη. Είναι η συστηματική προσπάθεια άσκησης εκβιασμών. Είναι η οργανωμένη επιχείρηση απαξίωσης του Συμβουλίου της Επικρατείας. Με την ευθύνη της κυβέρνησης που παραβιάζει την εξωτερική ανεξαρτησία της δικαιοσύνης, αλλά και με την ευθύνη μικρού τμήματος μελών της ηγεσίας των ανωτάτων δικαστηρίων που εσωτερικεύουν τις επεμβάσεις της κυβέρνησης και δημιουργούν τεράστιο πρόβλημα εσωτερικής ανεξαρτησίας της δικαιοσύνης. Η ιστορία των τηλεοπτικών αδειών εξελίσσεται σε υπαρξιακό πρόβλημα για την κυβέρνηση, αλλά εξελίσσεται και σε μια γιγαντιαία προσπάθεια, απεγνωσμένη βεβαίως και αναποτελεσματική, υπονόμευσης και ευτελισμού της δικαιοσύνης. Το πρόβλημα των τηλεοπτικών αδειών έχει μετατραπεί σε πρόβλημα δικαιοσύνης με μεθόδους παρακράτους, με στοχοποίηση δικαστών, με παραβίαση του σκληρού πυρήνα των ευαίσθητων προσωπικών δεδομένων. Πράγματα τα οποία δεν έχουν γίνει και δεν γίνονται σε κανένα δημοκρατικό κράτος. Και σας προειδοποιώ, παραβιάζεται τις αξίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κινδυνεύει η Ελλάδα να βρεθεί αντιμέτωπη με διαδικασία αντίστοιχη με τη διαδικασία που έχει κινηθεί για την Ουγγαρία και την Πολωνία. Οι διαδικασίες αυτές αφορούν τα μέσα ενημέρωσης και την δικαιοσύνη στις χώρες εκείνες. Παραβιάζεται τις αρχές και τις αξίες του Συμβουλίου της Ευρώπης και την Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Κάτω τα χέρια από τη δικαιοσύνη και τους θεσμούς πάνω στους οποίους θεμελιώνεται το κράτος δικαίου και η δημοκρατία στον τόπο αυτό. Ευχαριστώ πολύ.